Γεια σας παιδιά, το σημερινό βίντεο είναι μια σύντομη εισαγωγή στις διόπτρες για τυφέκια, ώστε να ξέρετε τι να προσέχετε όταν διαλέγετε μία για εσάς. Πρώτα ξεκαθαρίστε για ποιο είδος σκοποβολής χρειάζεστε τη διόπτρα. Μια διόπτρα για οργανωμένο κυνήγι με οθήσεις σε μικρές αποστάσεις διαφέρει από μία για σκοποβολή σε μεγάλες αποστάσεις. Οι διόπτρες για κυνήγι με οθήσεις έχουν συχνά μικρή μεγέθυνση και ευρύ οπτικό πεδίο για γρήγορη στόχευση. Για αυτό το είδος κυνηγιού θα συναντάτε πιο συχνά διόπτρες μεταβλητής μεγέθυνσης, αν και οι σταθερές έχουν επίσης τον ρόλο τους. Οι σταθερές είναι συνήθως ελαφρύτερες και οικονομικότερες, ενώ οι μεταβλητές προσφέρουν μεγαλύτερη ευελιξία, αλλά τείνουν να είναι μεγαλύτερες και ακριβότερες. Πέρα από το κυνήγι, τόσο οι σταθερές όσο και οι μεταβλητές διόπτρες ταιριάζουν και για σκοποβολή σε μικρές αποστάσεις. Οι διόπτρες μεγάλων αποστάσεων για σκοποβολή ή ορεινό κυνήγι χρησιμοποιούν μεγαλύτερη μεγέθυνση, περίπου 10 φορές ή περισσότερο. Και αυτό μας φέρνει στο επόμενο σημείο. Η μεγέθυνση δηλώνεται από τους πρώτους αριθμούς στην ονομασία της διόπτρας. Για παράδειγμα, 3 έως 9 φορές 400 σημαίνει μεταβλητό zoom από 3 έως 9 φορές. Με άλλα λόγια, από τριπλάσιο έως 9πλάσια μεγέθυνση. Η μεγαλύτερη μεγέθυνση στενεύει το οπτικό πεδίο, κάτι που είναι καλό για μεγάλες αποστάσεις, αλλά όχι ιδανικό για γρήγορες βολές σε κινούμενους στόχους. Ο δεύτερος αριθμός δηλώνει τη διάμετρο του αντικειμενικού φακού σε χιλιοστά. Άρα στο 3 έως 9 επί 40, ο φακός είναι 40 χιλιοστά. Ένας μεγαλύτερος αντικειμενικός φακός μπορεί να φαίνεται φωτεινότερος στην ίδια μεγέθυνση, αλλά η αντιλαμβανόμενη φωτεινότητα εξαρτάται επίσης από την κόρη εξόδου και την ποιότητα του γυαλιού και των επιστρώσεων. Ως πρακτικός κανόνας, φακοί γύρω στα 24 χιλιοστά είναι για συμπαγείς ελαφριές διαμορφώσεις, περίπου 40 έως 42 χιλιοστά για γενική χρήση και φακοί 50 έως 56 χιλιοστά είναι εξαιρετικοί για συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Αλλά να θυμάστε ότι οι μεγαλύτεροι φακοί προσθέτουν βάρος και χρειάζονται ψηλότερα δαχτυλίδια. Συνοδεύονται επίσης συχνά από υψηλότερη τιμή. Τα σταυρονύματα είναι τα σκοπευτικά μοτίβα που βλέπετε μέσα από τη διόπτρα. Υπάρχουν αρκετοί τύποι διαθέσιμοι. Μπορεί να συναντήσετε απλά λεπτά σταυρονύματα και τύπους duplex με λεπτό κέντρο και πιο χοντρές εξωτερικές γραμμές. Υπάρχει το German αριθμός 4 που χρησιμοποιεί 3 χοντρές γραμμές με λεπτή κεντρική γραμμή, ενώ το παλαιότερο German αριθμός 1 έχει 3 έντονες γραμμές που δεν τέμνονται, όπου η μεσαία καταλήγει σε αιχμηρή άκρη για σκόπευση. Για πιο προχωρημένη χρήση, τα σταυρονύματα Mil Dot ή Milhash προσθέτουν τελείες ή χαράξεις για εκτίμηση αποστάσεων και ανέμου. Το BDC, δηλαδή αντιστάθμιση πτώσης βολίδας, δίνει κατακόρυφες ενδείξεις υπερκράτησης για διαφορετικές αποστάσεις, συχνά προσαρμοσμένες σε συγκεκριμένο φυσίγγιο ή ταχύτητα. Κάποιοι κατασκευαστές προσθέτουν φωτισμό στις διόπτρες τους, ώστε να βλέπετε το σταυρόνυμα στο σκοτάδι. Θα ακούσετε επίσης για πρώτο εστιακό επίπεδο και δεύτερο εστιακό επίπεδο στις διόπτρες μεταβλητής μεγέθυνσης. Σε μία FFP διόπτρα, το σταυρόνυμα αλλάζει κλίμακα καθώς ζουμάρεται, οπότε οι μετρήσεις και οι υπερκρατήσεις παραμένουν έγκυρες σε κάθε μεγέθυνση, αν και μπορεί να φαίνεται πολύ λεπτό σε μικρή μεγέθυνση και αρκετά χοντρό σε μεγάλη. Σε μία SFP διόπτρα, το σταυρόνυμα μένει στο ίδιο μέγεθος, κάτι που είναι εύκολο στην όραση, αλλά οι ενδείξεις είναι ακριβείς μόνο σε μία συγκεκριμένη μεγέθυνση, συνήθως στη μέγιστη μεγέθυνση, εκτός αν ο κατασκευαστής ορίζει αλλιώς. Αφού είστε εδώ, μπορείτε και να εγγραφείτε. Βοηθάει πολύ το κανάλι. Ευχαριστώ. Η σωστή τοποθέτηση είναι απαραίτητη τόσο για την ακρίβεια όσο και για την άνεση. Υπάρχουν μερικά διαφορετικά συστήματα στήριξης. Το πρώτο είναι οι βάσεις τύπου ουρά περιστεριού, συνήθως 11 χιλιοστά στην Ευρώπη ή 3/8 της ίντσας στις ΜΕΣΚΟΝΙΠΑ. Αυτά τα δύο δεν είναι πάντα συμβατά μεταξύ τους. Το δεύτερο σύστημα είναι δαχτυλίδια Picatinny ή Weaver, που σφίγγουν πάνω σε ράγα. Μπορεί επίσης να συναντήσετε ιδιόκτητα συστήματα, όπως τη διεπαφή της Blazer ή ράγες τύπου Zeiss ή Swarovski, που χρησιμοποιούνται σε ορισμένες κορυφαίες ευρωπαϊκές διόπτρες. Όταν επιλέγετε δαχτυλίδια για τη διόπτρα σας, πρέπει να ξέρετε 3 πράγματα. Το σύστημα στήριξης, τη διάμετρο του σωλήνα, συνήθως 1 ίντσα 30 χιλιοστά και μερικές φορές 34 χιλιοστά, και την εξωτερική διάμετρο του αντικειμενικού φακού, γιατί αυτή καθορίζει το ύψος των δαχτυλιδιών που χρειάζεστε, ώστε να μην ακουμπά στην κάνη.
Ένας απλός τρόπος να εκτιμήσετε το απαιτούμενο ύψος είναι να πάρετε το μισό της εξωτερικής διαμέτρου του αντικειμενικού φακού, να προσθέσετε 2 με 3 χιλιοστά περιθώριο και μετά να αφαιρέσετε το ύψος που δίνει ήδη η βάση σας. Και μην ξεχάσετε να ρυθμίσετε την απόσταση οφθαλμού πριν σφίξετε οτιδήποτε, ώστε να έχετε πλήρη εικόνα και αρκετό χώρο για ασφαλή βολή, ιδίως με ισχυρότερη ανάκρουση. Εκτός αν θέλετε να αποκτήσετε ένα από εκείνα τα ωραία μπαλώματα πειρατή. Αν η διόπτρα σας έχει ρύθμιση παράλλαξης, ρυθμίστε την στην απόσταση στόχου κατά το μηδενισμό. Βοηθά να μείνει σταθερό το σημείο πρόσκρουσης, ακόμη και όταν αλλάζει λίγο η θέση του ματιού σας. Μόλις τοποθετηθεί η διόπτρα, είναι ώρα για μηδενισμό. Πρώτη προτεραιότητα είναι να μπείτε στο χαρτί. Αν έχετε συσκευή ευθυγράμμισης κάνης, χρησιμοποιήστε την για εξοικονόμηση χρόνου και φυσικίων. Αν δεν έχετε, μπορείτε συχνά να ευθυγραμμίσετε οπτικά από την κάνη σε τυφέκιο με κλίστρο αφαιρώντας το κλίστρο, κεντράροντας το στόχο μέσα από την κάνη και μετά ευθυγραμμίζοντας το σταυρόνυμα στο ίδιο σημείο. Κάντε τις πρώτες βολές σε μικρή απόσταση, τα 25 μέτρα λειτουργούν καλά. Έπειτα ρίξτε ομάδες των 3 έως 5 βολών και χρησιμοποιήστε τους πύργους κατακόρυφης και πλευρικής διόρθωσης για να φέρετε την ομάδα στο κέντρο. Όταν πλησιάσετε στο κέντρο, απομακρυνθείτε και ρυθμίστε λεπτομερώς το μηδενισμό σας στην προτιμόμενη απόστασή σας. Για πολλούς σκοπευτές, τα 100 μέτρα είναι συνηθισμένα, αλλά επιλέξτε ό,τι ταιριάζει στις ανάγκες σας. Επίσης, προσπαθήστε να κάνετε τον μηδενισμό σε νηνεμία, γιατί ακόμη και ένας ελαφρύς άνεμος μετακινεί τις βολές σας. Υπάρχουν πολλά ακόμη που θα μπορούσαμε να καλύψουμε, αλλά ελπίζω αυτή η σύντομη επισκόπηση να σας δίνει σαφή εικόνα για το τι να προσέχετε όταν διαλέγετε μια διόπτρα. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι και τα λέμε την επόμενη φορά.